Γεια σας, είμαι ο Ισαάκ και φίλοι με φωνάζουν Σάκη. Και από εδώ η κούκλα Μοτσάκη. Σήμερα θα μιλήσουμε άμα οι ταινίες είναι αντικειμενικές ή υποκειμενικές. Αυτό είναι μια δύσκολη ερώτηση. Μερικοί θα πούν είναι υποκειμενικές και μερικοί θα πούν είναι αντικειμενικές. Λοιπόν, η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Θα πω κάτι τώρα που μπορεί να ξενήσει πάρα πολύ, γιατί είναι και αυτό που κάνω εγώ, review. Αλλά review σε forum και τέτοια και κάποιοι YouTubers που κάνουν review δεν τα παίρνω σοβαρά. Διαβάζω review μόνο από κριτικούς κινηματογράφου, όπως είναι ο Κουτσογιαννόπουλος, ο Αγτζόγλου, ο Μίτσης, ο Έξκελ και άλλοι. Ο λόγος που διαβάζω αυτούς τις κριτικές είναι ότι έχουν γνώση πάνω στο σέμα και μπορούν να δουν πράγματα που αυτοί που δεν έχουν γνώση με το σίνεμα, που δεν έχουν σπουδάσει, που δεν έχουν διαβάσει, που δεν έχουν δει αρκετές ταινίες της ζωής τους, δεν μπορούν να την προσφέρουν. Εντάξει, με τους κριτικούς δεν συμφωνώ πάντα. Αλλά όταν πάω να δω μια ταινία στο σινεμά και θα δώσω λεφτά, εγώ θέλω να ξέρω αυτή η ταινία που θα πάω να δω άμα είναι μάπα ή καλή. Και για να ενημερωθώ, μπαίνω σε έμπειρους κριτικούς κινηματογράφου και διαβάζω αυτόν την άποψη. Και όχι review του κάθε έναν που έχει πάει και έχει δει την ταινία και ανεβάζει ένα βίντεο και λέει αυτό και αυτό ήταν μάπα, ήταν καλό ή σε φόρο. Καταρχάς θα δεις 1000 απόψεις, ενώ οι κριτικοί βασικά συμφωνούν μεταξύ τους. Δεν θα βάλει ένας 5 αστέρια. Άμα είναι καλή θα βάλουν όλοι 5 αστέρια, άμα είναι μάπα όλοι θα βάλουν ένα αστέρι. Εντάξει, θα βρεις και έναν δύο που θα έχει μια αντίθετη άποψη, αλλά το γενικό συμπέρασμα είναι ότι η ταινία μάπα είναι καλή ή αξίζει να πας στο σινεμά, το καταλαβαίνεις. Με αυτή την άποψη πάει να πει ότι οι ταινίες είναι αντικειμενικές. Όμως, όταν λες μια ταινία αντικειμενική, πάει να πει ότι τον κάθε έναν δίνει το ίδιο πράγμα και το ίδιο νόημα. Πράγμα που αυτό δεν ισχύει. Κάθε ταινία προσφέρει στο θεατή κάτι διαφορετικό. Διαφορετική εμπειρία, προκαλεί διαφορετικά συναισθήματα. Και είναι ανάλογα σε ποια κατάσταση είσαι ψυχική, σε ποια χρονιά είσαι. Εμένα, ας πούμε, πολλές ταινίες που είχα δει παλιά που μου αρέσανε, τα βλέπω τώρα και δεν μου αρέσουνε, ή παλιά που δεν μου αρέσανε και τώρα μου αρέσουν. Αυτό συμβαίνει γιατί αλλάζει ο τρόπος σκέψης σου, αλλάζει οι εμπειρίες σου, ο χαρακτήρας σου, αλλάζουν τα πράγματα που αντιλαμβάνεσαι γύρω σου, αλλάζει με λίγα λόγια η αντίληψή σου. Η αντίληψη προχωράει και δεν μένει στάσιμη, πιστεύω σε πολλούς ανθρώπους. Με αυτό το σκεπτικό δεν είναι αντικειμενικές. Όμως άμα οι ταινίες είναι υποκειμενικές, τότε οι κριτικές των κάθε ανθρώπων πάει στο βρόντο. Δεν έχει σημασία τι γράφει ο ένας και τι γράφει ο άλλος. Αφού είναι υποκειμενικές ταινίες, γιατί να κάτσω να διαβάσω τι λέει ο καθένας και τι λέει ο άλλος. Θα πάω να δω την ταινία και θα βγάλω συμπέρασμα μόνος μου. Με αποτέλεσμα να κάτσεις να δεις ό,τι σαβούρα υπάρχει εκεί έξω, ό,τι μούφες υπάρχουν εκεί έξω, να τις φας τη μάπα. Να χάσεις λεφτά, να χάσεις χρόνο. Άρα οι ταινίες πρέπει να είναι αντικειμενικές. Λοιπόν, το συμπέρασμα τι είναι? Είναι αντικειμενικές ή είναι υποκειμενικές? Είναι και τα δύο, παιδιά. Είναι και αντικειμενικές και υποκειμενικές. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάσταση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ. Δηλαδή θέλω να πω, άμα κάτσω εγώ και δω τον Ονό, που το είδα πριν 10 χρόνια, γιατί μου λέγανε εσύ που είσαι ο συνεφίλ, ο Σάκης δεν έχει δει μία από τις καλύτερες ταινίες. Έκατσα εγώ, έβαλα και είδα τον Ονό και δεν μπορούσα να το δω, ρε φίλε. Κοιμήθηκα, βαρέθηκα. Αλλά δεν θα πάω να πω σε κανέναν εγώ ότι αυτή η ταινία είναι μάπα. Μην τη ζεις. Γιατί το ξέρω ότι η ταινία είναι καλή, απλά σε μένα δεν μου άρεσε. Δηλαδή καταλαβαίνεις μια ταινία την αξία της που είναι καλή, αυτό που θέλει, που περνάει, που λέει, το νόημά της, το δημιούργημα και όλο αυτό, αλλά εσένα δεν στο πέρασε. Δεν πάει να πει ότι είναι μάπα. Δεν θα πάει να πει ότι θα πάω να πω, παιδιά μην δείτε τον Ονό είναι μάπα. Εντάξει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα πω ταινίες που είναι μάπα ότι είναι μάπα. Αλλά θα πω έχει αυτό το στοιχείο, έχει και το ένα, έχει και το άλλο. Άμα σας αρέσουν αυτά, δείτε το. Εμένα δεν μου άρεσε το σενάριο, δεν μου άρεσαν οι ερμηνείες. Είχε αυτό το σκηνικό που ήταν μούφα, ήταν γελίο, περνούσε μήνυμα επικίνδυνο, ήταν άθλιο, ήταν τρισάθλιο. Μπορώ να πω 1000 πράγματα, να την κράξω πατόκοφα. Αλλά στην τελική μπορεί να υπάρχει κάποιος που το αρέσει. Γι' αυτό οι ταινίες είναι και τα δύο. Δηλαδή,
Ας πούμε, εμένα μια από τις καλύτερες μου ταινίες είναι το Shawshank Redemption. Το Ρίτα Χερός τελευταία απόδραση. Είναι στα top 10. Οι κριτικοί πολλοί δεν έχουν βάλει αριστούργημα. Εγώ το θεωρώ αριστούργημα όμως. Το Braveheart είναι η καλύτερη μου ταινία, χρόνια τώρα. Το θεωρώ αριστούργημα. Η επαφή του Zemeckis, το Contact με την Jodie Foster, το θεωρώ αριστούργημα. Η καλύτερη ταινία επιστημονικής φαντασίας. Όμως θεωρώ αριστούργημα και τη λύσα του Σίντλερ, που το θεωρούν και κριτικοί αριστούργημα. Όμως θεωρώ αριστούργημα τις ταινίες επαφές του τρίτου τύπου, που το θεωρούν και οι κριτικοί αριστούργημα. Θεωρώ και το ψυχό αριστούργημα του Hitchcock, που το θεωρούν και οι κριτικοί αριστούργημα. Τώρα, άμα μπει σε ένα φόρουμ, θα δεις μάπα καλό μου. Είναι χάσιμο χρόνο. Γι' αυτό εγώ προτιμώ να διαβάζω τις κριτικές για να ξέρω τι πάω να δω. Τώρα, ας πούμε, εγώ που ήμουν φαν της Marvel, δεν βάλανε σε καμία ταινία της Marvel αριστούργημα. Και μπορεί να έχουν βάλει 2 άστρα, 3 άστρα. 3 άστρα είναι καλό όμως. Διαβάζοντας την κριτική όμως, καταλαβαίνεις από αυτό που γράφει ότι εμένα θα μου αρέσει. Γιατί ο κριτικός ξέρει τι λέει και πώς το περνάει. Αυτοί που υποστηρίζουν ότι οι ταινίες είναι υποκειμενικές και μην ακούς τις κριτικές και μην διαβάζεις κριτικές και πήγαινε στην ταινία. Κάτσε ρε φίλε, περιμένε λίγο. Άμα οι κριτικοί όλοι βάζουν μάπα, το κράζουν και στο IMDb παίρνει 3, ξέρω, 2, εγώ δεν θα πάω σινεμά να το δω, να εκφέρω γνώμη για μια ταινία που όλοι λένε ότι είναι μάπα, να πω να το δω γιατί μπορεί να μου αρέσει. Όχι, δεν θα το δω ποτέ. Δεν υπάρχει περίπτωση να το δω ποτέ. Τότε η ταινία για εκείνη τη στιγμή πάβει να είναι υποκειμενική. Είναι αντικειμενική για μένα. Τελείωσε. Αυτή η ταινία είναι μάπα. Δεν θα κάτσω να το δω. Δεν θα δώσω 8 ευρώ να πάω στο σινεμά να το δω για μια ταινία που το χράζουν όλοι. Ας πούμε, μια ταινία που έχω διαβάσει ότι είναι μούφα, το Serbian Film. Και έχω διαβάσει και τι θέλει να περάσει ο σκηνοθέτης για τη Σερβία, πώς είναι και τέτοια. Δεν θα κάτσω να το δω μια ταινία που βιάζουν μωρά και έχει μέσα δολοφονίες και μομιξίες και όλα τα συχάματα του κόσμου. Μια ταινία που τη χαρακτηρίζουν ότι είναι μάπα. Όλοι. Όμως υπάρχουν και ταινίες που τη χαρακτηρίζουν μάπα, όπως είναι το σε βλέπω, τα show. Που είναι μάπα. Τα παραδέχομαι ότι είναι μάπα, αλλά μου αρέσουν. Αλλά δεν θα πω ότι είναι αριστουργήματα. Είναι μάπες. Απλά εμένα μου αρέσει. Γιατί είναι μάπα. Είναι τόσο κακές ταινίες που γελάς όταν τα βλέπεις. Αλλά δεν θα κάτσω εγώ να πω, μαλάκι δείτε το. Θα πω, παιδιά, η ταινία έχει αυτό και αυτό μέσα και αυτό και αυτό. Αλλά εσάς δεν ξέρω αν σας αρέσουν αυτά. Ας πούμε το God of Egypt, νομίζω, με τον Gerard Butler. Μια ταινία που την κράζανε οι κριτικοί όλοι. Έχω δει τρέιλερ, έχω δει σκηνές και τα οπτικά εφέ ήταν γελία, οι ερμηνείες γελίες. Εντάξει. Είχα μπει σε ένα φόρουμ, όλοι από κάτω λέγανε γαμάτο, ότι είναι για να περάσει η ώρα τέλεια και τέτοια. Όχι, δεν θα το. Μα, είναι θέμα και αντίληψη μερικά πράγματα. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω για τις ταινίες, άμα είναι αντικειμενικές ή υποκειμενικές. Είναι και τα δύο. Υπάρχουν ταινίες που είναι κακές και μου αρέσουν, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι καλές ταινίες. Και υπάρχουν καλές ταινίες που δεν μου αρέσουν, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κακές ταινίες. Είναι οι ταινίες και αντικειμενικές και υποκειμενικές. Αυτά ήθελα να πω. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή και το καμπανάκι δίπλα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Από μένα και το Τσάκι. Γεια σας.